τελικά όμως ξεπεράστηκε το πρόβλημα που είχε. Κοίτα μπαμπά! Κοίτα μπαμπά! Μπαμπά κοίτα! Κοίτα μπαμπά! Το! Μα δεν απουρποστηρίζει! Τι μάκεψε μα! Είσαι άχρηστος και ανίκανος! Ποτέ σου δεν θα τα καταφέρεις! Μέσκασες! Μέσκασες! Πάμε επιτέλους από το σπίτι! Ένα σκεφτέρι το περιμένετε! Δεν τους αντέχω πια! Τι θα γίνει και με εσάς! Δεν ακούτε που σας φωνάζουν! Δεν θα πεθάνετε στη μάνα σας! Αντάτε, κλείνω τώρα και τα ξαναλέμε. Μπράβο, πάρα πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Μπράβο. Ναι στην επικοινωνία, όχι στη λεκτική βία. Τα παιδιά πιστεύουν ότι τους λένε μεγάλοι. Οι μεγάλοι όμως έχουν πάντα δίκιο. Σκάσε! Βούλαστο! Είσαι άχρηστο! Σαν τη χώρο! Βλάκα! Μπραβέρα! Μ' αρρώστησες! Γαϊδούρι! Ηλίθιο! Παράτα με! Έσκασες! Με έπληξες! Θα σε σπάσω στο ξύλο! Κάποιες λέξεις πληγώνουν. Σταματήστε. Ακούστε τι λέτε. Ίσως να μην το λέγατε ποτέ. Ναι στην επικοινωνία, όχι στη λεκτική βία. Λένε ότι το ξύλο βγήκε από τον παράδεισο. Μήπως αυτό δημιουργεί μια μικρή κόλαση στο σπίτι σας? Το ξύλο δεν διδάσκει τίποτα θετικό. Τσακωμή, Χωρίστε τα με φιλικό τρόπο. σκανδαλιές και ζημιές, Ασχοληθείτε μαζί του. αφθάδια και βρυσιές. Δείξτε με το παράδειγμά σας το σωστό τρόπο επικοινωνίας. Δεν διαβάζει τα μαθήματά του? Κινήστε του το ενδιαφέρον. Βγάλτε τώρα κι εσείς το ξύλο έξω από τη ζωή σας. Ναι στην πειθαρχία, Όχι στη σωματική τιμωρία. Θα σου δώσω μια ανάποδη! Τώρα θα δεις τι έχεις να πάρεις! Θα στο βγάλω ταυτί. Θα σε μαυρίσω στο ξύλο! Αν σε πιάσω στα χέρια μου χάθηκες. Θα σφάς τη χρονιά σου. Άρπαντη για να μάθεις! το ξύλο δεν υπήρξε ποτέ αποτελεσματικό. Πάρτε τα παιδιά σας με το καλό. Ναι στην πειθαρχία, Όχι στη σωματική τιμωρία. Ποιος σου είπε ότι πρέπει να ακούω το κλάμα σου, Σκάσε! Αρκετά τράβηξες τη δουλειά σήμερα! Δεν έχει φάει για σένα ούτε σήμερα ούτε αύριο! Μάζεψα παιδιά και δρόμο! Εδώ δεν έχουμε να πληρώσουμε τον νίκη, εσείς θέλετε παιχνίδια! Η κακοποίηση των παιδιών είναι υπόθεση όλων μας. Πάνω από 20.000 παιδιά κακοποιούνται κάθε χρόνο στη χώρα μας. Το 50% των παιδιών με σωματική κακοποίηση αντιμετωπίζουν ψυχολογικά προβλήματα. Το 8% των κακοποιημένων παιδιών μένουν ανάπηρα. Το 6% των κακοποιημένων παιδιών πεθαίνουν. Σεξουαλική παραβίαση. Ναι στην πρόληψη, όχι στη συγκάλυψη. Κοντά σε μας ίσως βρίσκεται και ένας άνθρωπος σκιά. Αυτός μπορεί να είναι άγνωστος, Γνωστός φίλος, ή συγγενής. ο άνθρωπος σκιά δελεάζει, Παραπλανεί. παγιδεύει. Στόχος του η σεξουαλική παραβίαση του παιδιού. Ας βοηθήσουμε όλοι τα παιδιά για να φανεί το αληθινό πρόσωπο του ανθρώπου σκιά. Σεξουαλική παραβίαση. Ναι στην πρόληψη, όχι στη συγκάλυψη. Απλά μαθήματα αυτοπροστασίας. Μάθημα πρώτο. Το σώμα μας ανήκει σε εμάς.
Πρέπει να λέμε όχι σε κάθε μεγάλο που θέλει να αγγίζει τα κρυφά μας μέρη για τη δική του ευχαρίστηση. Μάθημα δεύτερο. Όταν ένας μεγάλος που γνωρίζουμε καλά μας κάνει ενοχλητικά χάδια, εμείς δεν πρέπει να το κρατήσουμε μυστικό. Μάθημα τρίτο. Εάν έχουμε ανασφάλεια με κάποιον, πρέπει αμέσως να ζητάμε βοήθεια από έναν άλλο μεγάλο που εμπιστευόμαστε. Ευτυχώς υπάρχουν τα τρυφερά χάδια των μεγάλων που μας αγαπούν και μας σέβονται. Αυτά κάνουν πάντα καλό. Σεξουαλική παραβίαση. Ναι στην πρόληψη, όχι στη συγκάλυψη.